Ευαγγελία είχε την άθλια ιδέα να μπούμε στους υπονόμους που έχουμε κοντά στα σπίτια μας. Και μπήκαμε και ήταν χάλια. Θα τα κόψεις, θα κάνεις ό,τι είναι και παραπάνω. Ναι. Ναι. Έχουμε YouTube. Έχουμε βασικά. Θα το πείτε μόλις τελειώσει το YouTube. Τα κατάφερε. Έχεις τα μαλλιά σου. Δεν πειράζει, άστα. Λοιπόν, και σε αυτό το σημείο, επειδή για κάποιο λόγο δεν μίλαγα, μας βλέπετε να προσπαθούμε να σας δείξουμε την είσοδο. Και εδώ πέρα μπαίνουμε με τα χιλιαζόρια, αφού κάποιοι είχαν κάποιες αμφιβολίες για το μέρος, αλλά δεν πειράζει. Συνεχίζουμε προς τα μέσα και να που φτάσαμε στο κεντρικό πράγμα. Ναι, οκ. Μπρο, δεν τελειώνει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, και κάπου εδώ μας έρχεται η φανή ιδέα να μπούμε σε Ένα αυτό το πυροτούνελ. Ναι, μπήκαμε. Και εδώ βλέπουμε ένα βατράχι, το οποίο δεν κουνιόταν όσο έβγαζα βίντεο, αλλά όταν το έκλεισα, κουνήθηκε. Δεν κουνιέται εδώ, ρε. Ναι, με μισή. Διαφέρει το φακό. Και εδώ πέρα είναι που περπατάμε να μπούμε στο φωτοσωλήνα. Εν τέλει δεν είχε ποτέ τέλος και απλά γυρίσαμε πίσω. Λοιπόν, και τώρα έχουμε βρει κάτι σκάλες. Όχι, έτσι φωτίζει καλύτερα. Πού πήγε το φως! Και τώρα έχουμε βρει κάτι σκάλες. Είναι προς τα πίσω. Ας τα δείξουμε μετά. Λογικά είναι αυτά τα στρογγυλά που είναι για την εποχή της Παϊκά. Λοιπόν, να ανεβώ. Όχι, τους βλέπω. Φώτισε λίγο πιο πάνω. Δες τις αράχνες. Φώτισε, Δες όχι. τις αράχνες. Ρε, αυτό είναι. Ποιες Τάση. Η φώτισε μία από εκεί. Δεν βλέπουμε τίποτα. Ναι, λογικό που δεν βλέπουμε τίποτα γιατί είχα θολώσει την κάμερα. Παιδιά, μας ακούτε. Φαντάσου να κάνουμε γύρω-γύρω και να χάσουμε ποια από τις δύο είναι η έξοδος. Άμα κάνουμε γύρω-γύρω, δεν θα ξέρουμε. Και κάπου εδώ απλά τι κάναμε γιατί άρχισε να λέω κάτι τρομακτικές βλακίες και φοβηθήκαμε.